Δεν τον ήξερα, δεν με ήξερε. Παντρευτήκαμε την επόμενη Κυριακή και την Τετάρτη πήγα στη Γερμανία. Στη Γερμανία μας λένε ξένους και δεν ερχόμαστε, μας λένε Γερμανούς. Άμα ξενιτευτείς όμως είναι δύσκολο να γυρίσεις. Να σας καλωσορίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε που είστε και σήμερα κοντά μας. Βρισκόμαστε στην ορεινή Καρδίτσα, στο χωριό Αμάραντος. Εδώ, παρέα με την κυρία Ειρήνη, η οποία για 64 ολόκληρα χρόνια ζει και εργάζεται στη Γερμανία, ενώ κάθε καλοκαίρι επισκέφτεται το αγαπημένο της χωριό. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Εδώ γεννηθήκατε, κυρία Ειρήνη? Όχι, γεννήθηκα στην Αθήνα. Και μέχρι 9 χρονών και ύστερα ήρθα στο χωριό. Έγινε ένα δυστύχημα με τους γονείς μου, έχασα τους γονείς μου και ήρθα στο χωριό στο θείο μου. Μεγαλώσατε ορφανή? Μεγαλώσαμε ορφανή. Καταγωγή σας είναι από αυτό εδώ το χωριό? Η μαμά μου ήταν από εδώ. Τους γονείς σε τι ηλικία τους έχασες? 7. Πού έγινε το τροχείο? Στην Αθήνα. Και μείνατε πόσα αδερφάκια ορφανά? Εγώ είχα έναν αδερφό, σκοτώθηκε και αυτός και έμεινα μόνη μου. Μέναμε στο Παγκράτη. Και δουλεύαν εκεί? Δουλεύανε εκεί πέρα, ναι. Και πήγανε με το αυτοκίνητο αυτό και έγινε το ατύχημα και σκοτώθηκαν. Και μετά ήρθα εγώ εδώ στο χωριό. Σε πήρε θεία. Ήταν καλή αυτή η θεία? Πολύ καλή. Για να με πάρει, ήταν πολύ καλή. Ο θείος μου, δηλαδή, ο αδερφός της μαμάς μου ήταν αυτός και με πήρε αυτός στο χωριό. Τους θυμάσαι τους γονείς σου? Πολύ. Τη μαμά μου, τη θυμάμαι, τον πατέρα μου λίγο έτσι. Τους βλέπεις και στον ύπνο σου, κυρία Ειρήνη? Πολλές φορές. Και τι τους λες? Γιατί πήγαν. Τι θυμάστε από την παιδική σας ηλικία εδώ στο χωριό? Ήταν φτώχεια εδώ πέρα, αλλά ήταν μια ζωή καλή, ελεύθερη. Τα παιδιά ήταν όλα μαζί αυτά. Δεν ήταν δύσκολο. Σχολείο πήγατε? Πήγα στο σχολείο, εδώ πήγα. 2 χρόνια πήγα εδώ πέρα και κατέβηκα Καρδίτσα. Μετά το σχολείο πήγα μοδιστρική, έμαθα μοδιστρική και μετά 20 χρονών έφυγα για Γερμανία. Παντρεύτηκα και έφυγα για Γερμανία. Ο σύζυγος ζούσε ήδη εκεί ή μαζί αποφασίσατε Είχε να πάτε? Ήταν 2 χρόνια εκεί. Με προξενιό παντρευτήκατε ή με γνωριμία? Προξενιό. Πώς έγινε το προξενιό? Ένας με τον άλλον εδώ πέρα, συγγενείς και αυτά. Γνωριστήκαμε σε μια εβδομάδα, παντρευτήκαμε την επόμενη Κυριακή και την Τετάρτη πήγα στη Γερμανία. Ποιος ήταν ο λόγος που σας οδήγησε να φύγετε για Γερμανία? Η φτώχεια. Η φτώχεια και ο άντρας μου ήταν εκεί πέρα, μετανάστης, πήγα κι εγώ, αφού παντρεύτηκα. Πήγατε με την προϋπόθεση ότι θα ξαναγυρίσετε πάλι πίσω? Λέγαμε ότι θα ξαναγυρίσουμε πίσω, αλλά ήταν μετά, κάναμε οικογένεια, έκανα 3 παιδιά, ήταν δύσκολο. Ήταν δύσκολη η απόφαση που πήρατε να φύγετε από τον τόπο σας και να πάτε στη Γερμανία? Δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο ήταν να φύγεις και να πας σε ένα ξένο μέρος που δεν το γνωρίζεις. Ήταν δύσκολο. Ήξερα ότι θα πάω για δουλειά και... Πώς ήταν εκείνη η μέρα που Πολύ δύσκολη. φύγατε? Ήταν πολύ δύσκολη. Τι θυμάστε? Φυσικά τι θυμάμαι. Πήγα. Ύστερα μπήκα μέσα σε ένα εργοστάσιο και εκεί δούλεψα 40 χρόνια. Και τι δουλειά κάνατε εκεί? Εκεί ήταν εργοστάσιο πλυντηρίων, πλυντηρία ρούχων. Σε ποια πόλη πήγατε? Στο Τίπιγεν. Έχει και ελληνική κοινότητα εκεί? Έχει πολλοί Έλληνες. Πώς ήταν τα πρώτα χρόνια στη Γερμανία? Ήταν δύσκολα, δεν ήταν όπως τώρα. Μεροκάματι ήταν δύσκολο. Με τη γλώσσα δυσκολευτήκατε? Δυσκολεύτηκα πολύ. Μαθαίναμε, αλλά από εδώ και από εκεί δεν πήγα σχολείο να πω. Μαθαίναμε τα γερμανικά από τον ένα και από τον άλλον, έτσι. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή που ζήσατε?
η έλλειψη του συγγενή που έλειπαν από εδώ, αυτά όλα ήταν μια δύσκολα. Έρχονταν Χριστούγεννα, Πάσχα, δεν είχες κανένα. Και με έλειψε η ενότητα του κόσμου. Είχες μια παρέα, είχες όλη δική σου. Δεν είχαν μόνο συγγενείς, ένας χωριανός εδώ πέρα είναι δικός άνθρωπος. Εκεί είναι ξένοι. Εκεί είναι ξένοι. Κρατούσατε επαφή με τους δικούς σας ανθρώπους όσο ήσασταν στο εξωτερικό? Επαφή είχαμε, ναι, είχα. Πώς γινόταν η επικοινωνία? Τότε δεν είχαμε και τηλέφωνο, δεν είχαμε κινητά, δεν είχαμε αυτά. Τότε στην αρχή πηγαίναμε στο ταχυδρομείο και πέραμε τηλέφωνο και εδώ πέρα το μαγαζί αυτό είχε τηλέφωνο, τηλεφωνητή και ειδοποιούσαμε τους συγγενείς και ερχόταν και μιλούσαμε. Και είστε κάθε χρόνο? Κάθε χρόνο. Υπήρχε χρονιά που δεν μπορέσατε να επιστρέψετε? Μια χρονιά που είπα στον γιο μου έγκυος και δεν ήρθα εκείνη τη χρονιά. Μια χρονιά, η πρώτη χρονιά ήταν που δεν ήρθα. Γιατί γεννήθηκε τον Οκτώβριο και είπαν έγκυος τον Αύγουστο και δεν ήρθα. Άλλες χρονιές κάθε χρόνο είμαστε εδώ. Από τότε που πήγατε Γερμανία, ποια είναι η πρώτη φορά που επιστρέψατε στο χωριό, μετά από πόσα χρόνια? Έφυγα τον Αύγουστο και τον ερχόμενο Ιούνιο ήρθα πάλι. Κάθε χρόνο ερχόμασταν. Πότε μία εβδομάδα, πότε 2 εβδομάδες, κάθε χρόνο. Και πώς ερχόσασταν τότε τα πρώτα χρόνια? Ερχόμασταν με το τρένο, κάνα 2 χρόνια και μετά πήραμε αυτοκίνητο και ερχόμασταν οδικός. Φεύγαμε πάντα όταν σχολάγαμε Παρασκευή απόγευμα και φτάναμε εδώ πέρα Κυριακή 48 ώρες. Πώς βλέπεις το χωριό, κυρία Ειρήνη, σήμερα σε σχέση με το χωριό που είχες φύγει τότε? Πολύ διαφορετικό. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Τι έχει αλλάξει? Έχει αλλάξει ο τόπος, αυτά όλα. Δεν ήταν αυτό το χωριό, ήταν διαφορετικό. Ήταν καλύτερο? Όχι, χειρότερο. Ήταν φτώχεια, ήταν αυτή, αλλά οι άνθρωποι έμειναν οι ίδιοι. Δεν άλλαξαν. Και ερχόμενοι εδώ και παίρνοντας το οξυγόνο των αγράφων, πώς νιώθεις κάθε φορά? Πολύ, πολύ καλά. Κάθομαι στη βεράντα και απολαμβάνω το οξυγόνο. Γι' αυτό έρχομαι από το Μάιο μήνα και φεύγω τον Οκτώβριο. Τι σημαίνει πατρίδα για έναν ξενιτεμένο, κυρία Ειρήνη? Μεγάλη τιμή. Είναι. Νιώθεις ότι έρχεσαι στον τόπο σου. Όταν έρχεσαι, νιώθεις άνετα. Θα την άλλαζες αυτή τη διαδρομή, Γερμανία, Όχι. Αμάραντο? Όχι. Δεν πάω πουθενά άλλο. Έρχομαι και κάθομαι εδώ στο χωριό. Τότε, στα λιγότερα χρόνια πηγαίναμε θάλασσα, πηγαίναμε αυτά, αλλά τώρα δεν θέλουμε να πάω πουθενά. Απολαμβάνω εδώ το χωριό. Θα το συνιστούσατε και στους άλλους ομογενείς μας αυτό που κάνετε εσείς? Φυσικά. Και το κάνουν, πολλοί το κάνουν. Όταν παίρνουν σύνταξη και αυτά το κάνουν. Είναι κάτι το όμορφο εδώ πέρα, στον τόπο σου να είσαι. Τι μήνυμα θα στέλνετε στα νέα παιδιά που θέλουν να φύγουν για το εξωτερικό? Κοίτα, δεν έχει δουλειές και αυτά. Άμα βρουν δουλειά, καλύτερα να καθίσουν εδώ πέρα. Στο εξωτερικό είναι. Είναι μια ευκαιρία για τα παιδιά. Εντάξει, μπορεί να ζήσουν καλύτερα, αλλά άμα ξενιτευτείς όμως είναι δύσκολο να γυρίσεις. Καλύτερα να μπορέσουν να αποκαταστηθούν εδώ πέρα. Έχει ευκαιρίες η Ελλάδα για να μπορέσουν να αποκαταστηθούν? Πώς τις βλέπετε εσείς που ζείτε στο εξωτερικό? Τώρα η νεολαία τώρα έχει άλλα αυτά τώρα. Πώς βλέπει η Γερμανία την Ελλάδα σήμερα? Ότι είναι μια πανέμορφη χώρα, να έρχονται, να πηγαίνουν διακοπές και αυτά. Έχει ωραία μέρη. Να έρχονται και στον Αμάραντο? Να έρχονται στον Αμάραντο, γιατί όχι. Γιατί όχι. Να περπατάνε, έχουν ωραία μονοπάτια. Ποια είναι η μεγαλύτερη αξία ή μάθημα που πήρατε τόσα χρόνια στην ξενιτιά? Άλλο από δουλειά και από αυτά δεν κάνουμε και τίποτα το περισσότερο. Δουλεύαμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν κάναμε έτσι ζωή εκεί πέρα. Δεν ήταν. Πόσες ώρες δουλεύατε? 8. Υπήρξε κάποια στιγμή που σκεφτήκατε να τα παρατήσετε και να γυρίσετε πίσω? Πολλές φορές πήραμε αυτό, αλλά δεν άρχισαν τα παιδιά, πήγαν σχολείο και αυτά, δυστυχώς δεν μπορούσαμε, ήταν δύσκολο. Είπαμε ότι θα καθίσουμε μέχρι να πάνε τα παιδιά σχολείο και θα φύγουμε. Αλλά μετά άρχισαν τα παιδιά σχολείο, δεν μπορούσε να τα κόψει τα παιδιά για να έρθει στην Ελλάδα, τι να κάνει. Και μείναμε εκεί πέρα. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χωριάτικο φαγητό ή έθιμο που το κρατήσατε εκεί στη Γερμανία και το τηρήσατε? Να σου πω, όλα ελληνικά κάνω. Δεν μαγειρεύω
γερμανικά σπάνια. Όλη η ελληνική κουζίνα μαγειρεύω όλα. Τα παιδιά μιλούν την ελληνική γλώσσα. Μιλάνε ελληνικά, ναι, τα παιδιά μιλάνε, αφού πήγαν σχολείο ελληνικό, πήγαν γυμνάσιο ελληνικό και τα εγγόνια μιλάνε ελληνικά. Τόσα χρόνια στην Ξινιδιά, ποιο ήταν το όνειρό σας? Να φτιάξουμε ένα σπίτι στο χωριό. Το καταφέρατε? Το καταφέραμε. Και έμεινε, θα μείνει. Και θα έρχονται τα παιδιά, θα έρχονται τα εγγόνια. Εμείς θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας που μας υποδέχτηκες εδώ στο όμορφο χωριό σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ακούσαμε τη δική σου ιστορία ζωής και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν και σήμερα κοντά μας. Από τον Αμάραντο Καρδίτσας, εμείς σας στέλνουμε την αγάπη μας. Εάν σας άρεσε και αυτό το αφιέρωμα, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.